Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή Χαμηλή Τόνη. Μια εκπομπή που σας κρατάει συντροφιά τα καυτά βράδια του καλοκαιριού, τις μυρωμένες νύχτες της άνοιξης και σας χαρίζει θαλπορή τα κρύα βράδια του χειμώνα. Χαμηλή Τόνη. Μια εκπομπή ουσίας και ορθού πολιτικού λόγου. Χωρίς κρεσέντα και κορώνες. Κορώνα στο κεφάλι μας τον έχουμε! Δεν του βάζετε και στον κόλο σου να ησυχάστε! Ένα χάφις βομολόχε! Είσαι μωρή μολόχα που θα με πεις εμένα βομολόχο, μαϊντανέτς πολιτικής και τσουκνίδα του κοινοβουλίου! Άμα είμαι εγώ τσουκνίδα, εσύ σαραβίδα αναρριχόμενη και γλιστρίδα του αγρού και του κάμπου! Άι μωρή, άμα στα διάλα γαϊδουράνκαστο και τοματοπελτέ ομοσπονδίας Άντζελα Δημητρίου, τοματοπελτές είσαι! Μιλάνε όλοι, μιλάνε και τα ντοματάκια κονκασέ! Μη πεις εμένα κονκασέ, ανακαλέστε! Όχι! Ανακαλέστε είπα! Ανακαλώ! Ανακάλεσες ρε! Ανακάλασα! Να ξαναανακαλέσεις, να σε βρήκω! Να σε πω παλιά άνθρωπο θα φας μπουφλες ή διπλανέ! Απάτε όλα θεοπαίδηση τσίποτο, τι τον έφερε! Σε διάντροπε επειδή ξέρω φτιάνω Παπαρόν και Φραγκούλη και Τζον Μοδινό! Και στο άμμο βγαίνω Κυρίκη Μάρτιν τσίκι μπομπομ πούστ! Άμα είμαι εγώ τσίκι μπομπομ, εσύ είσαι τυρινταχτά, τυρινταχτά! Ναι είπες εμένα τυρινταχτά! Είσαι, άστα διάλα! Είσαι πορομπομπομπ, πορομπομπομπομ, περομπιρομ, άιντε! Αν είμαι εγώ πορομπομπομπ, εσύ είσαι τσατσατσά, Ερίκο τσατσατσά. Και εσύ Ερίκο Μπέλε, και εσύ είσαι Μπαμπολέιρο! Τι τον έφερε! Μπαμπολέιρο! Τι να μας πούμε τα ριάλια, τα μονόλυρα διπλά. Ναι, διπλά με μονόλυρα. Τα πεντόλυρα εσείς θα πάρετε όμως την φούγκα, δεν τρέπεστε. Δικά μας είναι, θα με δικά θυμήσατε μας. τρελά! Ό,τι θέλουμε τα κάνουμε. Κατακλέψατε τον ιδρώτα του αγρότου και του εργατού φοιτητή του Μεροκαλάκη. Μη μιλάς, του συνταξιούχου, του εκατομμυριούχου, του Σπύρου, του Παπαδόπουλου, του Σπύρου, του Καλογύρου. Είναι πολλά τα λεφτάρι. Χάρη σας κάνω που σας ακούω. Ψεύδεστε και λιδωρείτε. Λαδοπόντικες. Άνθρωποι και ποντίκια του. Αφήστε με να τελειώσω. Του πολιτικού συστήματος. Ένα γάδι που. Μα δεν έχετε επιχειρήματα. Και επιχειρήματα έχουμε ρε και απορρίμματα. Μη με κάνεις τώρα έχουμε. Απορώ και εξίσταμε. Έλα ξύσταμε. Είστε ανεύθυνος. Σας ανακαλώ στην τάξη. Μα ανακαλάσει εμένα να καλέστε ρε. Ανακαλέστε εσείς. Άμα είσαι άντρας πάμε πιο κυλική να μπλακώσουμε στα τσίπρα. Στα φιλιά. Ο νους εκεί που και να τα άντρα μπίνε. Καμπίνε που τουαλέτα οθωμανική χέστρα Δεν μιλάει και ο απόπατος. Καλέλε λεχ λιμίτζουρα χλεμπονιάρι σπιρκιάρι του βάρη κομμάρι τσίμπαρα παπ. Δεν θα πέσω στο επίπεδο σας. Γιατί θα ανέβω εγώ. Πώς θα ανέβετε, πώς? Από κατακάθι της κηδεότητας. Εγώ κατακάθι μωρή μούργα. Είστε εσείς να μας πείτε από πού αντλείτε αυτό το θράσος. Από τα τελευταία γκάλο πρέπει να δίνουν ανεβασμένοι. Έκανε και μίγα κόλλο και έχεσαι τον κόσμο όλο. Η μίγα είσαι και τσιμπούλ και εγώ τον κόλλο τον έχω για να τον παίρνω και ψήρα και κουριό και ψήλος. Και τι τον έφερας ρε. Και μπάμπουρα και κατσαρίδα και γαρίδα και συναγρίδα να τα πάρω. Ναι, αλλά δεν μου απαντάτε όμως. Εσείς να μας πείτε ρε Άγιο Βασίλη με κοντομάλι χωρισμούς που σε πιάσω πόλο για τα αυθαίρετα. Έχουμε πρόγραμμα και όραμα. Και στο πανόραμα έχετε βίλες και στο Διόνυσο και στο Καβούρ. Άνα χάθεις καβουρομάνα, καβουρόψυχα, καλά τα είπε ο Πάγκαλος. Το Πάγκαλο να στέλνει το και μπουλντόζες μπουνταλάδι. Εμείς ετοιμάζουμε την Αθήνα του 2004. Για το 2007 την ετοιμάζετε. 2004. Και τρία τα δικά μου τα 2007 καλά λέω. Ορίστε, αυτός είστε ένας υβριστής. Εσύ είσαι καταπατητής, όλα τα καταπατήσατε ρε. Πού σου να σε φτύσω και έτσι. Να σε φτύσω τώρα σε ρωτώ. Να σε φτύσω. Πού σου και εσένα να γάδεις τα γιαγώματα της Ελλάδας. Τα έχετε κάνει καταπατημένα και να το ξέρετε ρε. Να το βάλετε στο νιονιό σας ρε. Ότι όποιος τη νύχτα καταπατεί λάσπες και πατή να κλάψει μισγά. Θα φωνάξω τον ομάρχη. Το Σταυλάρχη να καθαρίσει την κόμπρο του Αυγίου κουμπρίτες. Κουμπρόσκυλα κουμπρί σε φινί. Το γαλλικό σας μάρανε. Voulez-vous coucher avec moi? Ce soir. Les amplis. Permanente. Moulema. Appartement. Chateaubriand. Στα καμάν. Ο Τσαλάν. Παρελθοντολογείτε. Εάν συνεχίσετε να υβρίζετε, θα αποχωρήσω. Και εγώ να κατουρίσω. Αποχωρώ. Αποχωρώ κι εγώ. Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Και
Ποιος είπε σε ένα ρε ότι έφτασε στο τέλος της εκπομπής? Ακόμα δεν αρχίσαμε ρε. Βρωμίλε. Εσχύλε. Ευρυπίδη. Σοφοκλή. Σας βρίσκω πολύ μορφωμένο συνάδελφε. Με κλασική παιδεία. Παιδιόθεν. Και κατέρωθεν. Αγαπητέ μου, είστε ευρυμαθείς, για να μην σας πω και ευρύπροκτος. Είστε ρήψασπης.